πιστεύω, σαφής ενημέρωσης και ολοκληρωμένη σε αυτό το σημείο το δύσκολο που συνήθως αγνοούν οι μελόνυμφοι και εκ των υστέρων διαπιστώνουν ότι άγνοια νόμου δεν επιτρέπεται. Κατάληξη λοιπόν όλων αυτών των διαστάσεων μας μίλησαν για την καλλιτεχνία και για την ευτεκνία. Είναι λοιπόν η ευτεκνία το να αποκτήσει κανείς καλά παιδιά με τη σωστή αγωγή. Η παιδαγωγική σαν επιστήμη νομίζω ότι καλείται να βοηθήσει τους γονείς για μια σωστή αγωγή των παιδιών και αυτό βλέπουμε και την αύξηση πολλών του θεσμού των σχολών γονέων. Η Μαριάννα Ιδρέ ανέλαβε να μας καθοδηγήσει στο σπουδαίο αυτό θέμα της παιδαγωγικής διαστάσεως του γάμου και θα μας αναπτύξει εν συντομία το θέμα της και ως πλέον καθήλυνα αρμοδία, διότι τελευταία απέκτησε και ένα μικρό γιο, χαριτωμό. Κόρη. Το ζητούμενο της παιδαγωγικής προετοιμασίας ενός ζεύγους είναι κατά γενική ομολογία η προετοιμασία του χαρακτήρα τους. Ο γονέας δεν μαθαίνει ξαφνικά να παίζει αυτό το ρόλο, το διοχετεύει σε αυτόν ότι από θέματα αγάπης και πείρας ζωής έχει συγκεντρώσει. Η παιδαγωγική διάσταση λοιπόν για κάθε μελλοντικό γονέα δεν αρχίζει με την άφηξη του παιδιού, αλλά οικοδομείται καθ' όλη την πορεία της ζωής του, πολύ πριν αλλά και μετά τον ερχομό των παιδιών και την ανάληψη της ευθύνης τους. Πρώτο στάδιο ύπαρξης κάθε ανθρώπου είναι η εμβρυακή ηλικία, που είναι πολύ σημαντική για κάθε παιδί. Αφού μέσα από τη μήτρα φουγκράζεται τους πρώτους ήχους της ζωής του, ακούει τη φωνή του πατέρα του, νιώθει τα πρώτα του συναισθήματα, θετικά και αρνητικά, και στην ουσία και τα μοιράζεται με τη μητέρα του. Χτίζεται ως σώμα και ψυχή. Τότε έχει ανάγκη να νιώθει τους γονείς του μονιασμένους, σε ψυχική ενότητα και ηρεμία και να ρουφάει την αγάπη τους μέσα από τα ακούσματά του. Με την έξοδο του παιδιού στον κόσμο αρχίζει το πιο απαιτητικό στάδιο για τους γονείς του. Καλούνται να στρατολογήσουν κάθε απόθεμα υπομονής, κατανόησης, ευρηματικότητας, αλλά και σταθερότητας που έχουν. Τα παιδιά χρειάζονται ένα σταθερό πλαίσιο επικοινωνίας, πειθαρχίας μέσα από την αγάπη, ειλικρίνειας, αισθήματος αποδοχής από τους γονείς που θα τα κάνει να νιώθουν ασφαλή και προστατευμένα. Η απόσταση από τους γονείς, που μπορεί να δημιουργεί μια πολύ κουραστική ζωή, η καταπίεση στο όνομα της αγνοιάς τους, η έλλειψη εντιμότητας προς το παιδί, η κατάκριση δημιουργούν πλέγμα ασταθές και άγωνο για την ψυχή του παιδιού. Τους στερούν βασικούς όρους ανάπτυξης ψυχικής και πνευματικής. Η συζήτηση, ο έπαινος απ' την άλλη, η παρατήρηση, η τιμωρία μπορεί να γίνουν εργαλεία στα χέρια του γονιού για να διαπαιδαγωγήσει με στόχο να διαμορφώσει το παιδί, το χαρακτήρα του σωστά και να είναι σε θέση όταν χρειαστεί να στηριχτεί στις δικές του αποκλειστικά δυνάμεις. Κάθε γονιός καλό είναι να έχει υπόψη το ότι είμαστε άνθρωποι, κάνουμε λάθη και αγωνιζόμαστε για το τέλειο. Δεν βιαζόμαστε να γίνουμε άγιοι πριν γίνουμε καν άνθρωποι. Σωστή ανατροφή δεν σημαίνει αποκλειστικά τη θέσπιση κανόνων και ποινών, αλλά και την αναγνώριση και την αποδοχή των λαθών και των αδυναμιών, των δικών μας και των άλλων. Εξάλλου, το πρότυπο της Εκκλησίας για το γάμο και την οικογένεια είναι ένα πρότυπο δυναμικό και όχι στατικό. Για να δανειστώ λόγια του κυρίου καθηγητή, είναι ένα οικοδόμημα ατελείωτο, ένα συνεχές γινόμενο που εκτείνεται μέσα στο χώρο και το χρόνο. Μια τέτοια δυναμική αντίληψη του προτύπου μπορεί να μας καταστήσει ασφαλώς και ρεαλιστές στην αντιμετώπιση ποικίλων δυσκολιών και πιο αισιόδοξους στην τάση μας για το καλύτερο κατά την πορεία μας. Ιδιαίτερα όταν αυτά όλα αφορούν την προσπάθεια των παιδιών και του συντρόφου μας να ξεπεράσουν κάποια λατώματά τους και να γίνουν καλύτεροι άνθρωποι, όπως και εμείς οι ίδιοι. Σημασία δεν έχει να είμαστε μόνο σωστοί απέναντι στα παιδιά και να τα συμβουλεύουμε ορθά, αλλά να τους δίνουμε και ζωντανό παράδειγμα χαράς οικογενειακής. Τα παιδιά μεγαλώνουν με το παράδειγμα των γονιών τους και όχι με συμβουλές και λόγια που δεν βλέπουν ποτέ να εφαρμόζονται. Αυτός είναι ο πρώτος και κύριος κανόνας, ίσως και ο μοναδικός που επιτρέπεται, που οφείλουν όλοι οι γονείς να μην ξεχνούν. Μια άλλη παράμετρος της παιδαγωγικής διάστασης ενός γάμου είναι η συζυγική ενότητα. Πολλές φορές η σχέση των δύο συζύγων παραγνωρίζεται, μοιάζει η συζυγία να χάνει τη σπουδαιότητά της, όταν εμφανίζεται η πατρότητα και η μητρότητα και υποχωρεί μπροστά σε αυτές. Όμως, ο ρόλος της συζυγίας δεν σταματάει μόλις έρθουν τα παιδιά. Και οι δύο αυτές ιδιότητες, της μητρότητας και της πατρότητας, υπάρχουν χάρη και εξαιτίας της συζυγίας. Η καλή σχέση ανάμεσα στο ζευγάρι δεν γίνεται αυτονόητη. Είναι κάτι που σε κάθε γάμο το κερδίζουν, το καλλιεργούν συνεχώς. Στην ακολουθία του γάμου ακούμε για άγιους μάρτυρες, αθλήσαντες. Σε όλα αυτά, το Κέντρο Προετοιμασίας Γάμου μπορούν να προσφέρει στους μελλονύμφους ανθρώπους που θα τους βοηθήσουν να κατανοήσουν καλύτερα τη σχέση που δημιουργείται μεταξύ τους κατά την περίοδο του αραβώνα, να αντιμετωπίσουν τις νέες υποχρεώσεις
και να αρχίσουν να ζουν την ενότητα που αποφάσισαν να αποτελέσουν και που θα ξεκινήσει να υφίσταται με το μυστήριο του γάμου. Εν προκειμένου, στη διεύρυνση της οικογένειας με τα παιδιά, ένας χριστιανός παιδαγωγός είναι ένας άνθρωπος με σαφή γνώση του αντικειμένου του, ένας επιστήμονας που έχει αίσθηση και συναίσθηση της σπουδαιότητας ενός παιδιού στην οικογένεια, τη σημασία της παρουσίας του μέσα σε αυτή, καθώς και των προβλημάτων και των αλλαγών που επιφέρει η γέννηση ενός παιδιού στο ζευγάρι. Είναι σε θέση να μιλήσει με γνώση για τη διαδικασία ανάπτυξης του παιδιού, για το τι προσδοκίες μπορούμε να έχουμε από αυτό σε κάθε ηλικία και σε όλα τα επίπεδα της προσωπικότητάς του. Να μιλήσει για τα λάθη που μπορούν να αποφύγουν οι γονείς σε κάθε στάδιο, για τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να καθοδηγήσουν. Ο παιδαγωγός μπορεί να εξηγήσει επισταμένως στους μελλονύμφους τι μπορούν να βελτιώσουν στην προσωπική τους σχέση, ώστε να είναι καλύτεροι γονείς, θέτοντας τα σωστά όρια για το παιδί και τα παιδιά τους, αλλά πάντα μέσα στα πλαίσια που ορίζει αγάπη και όχι ξεπερνώντας αυτά, χάρη κάποιων ατομικών επιθυμιών και απόψεων. Ο παιδαγωγός είναι αυτός που μέσα από την εμπειρία του μπορεί να αντλήσει παραδείγματα και συμβουλές και να εμφυσίσει στους υποψήφιους γονείς το σεβασμό για τη νέα ύπαρξη που θα φέρουν στον κόσμο κάποια στιγμή. Πάντα όμως και πάνω απ' όλα, το πνευματικό έργο έχει ειδικότερα στο θέμα μελλονύμφων και νεονύμφων δεν έχει κατάληξη ούτε τέλος. Χρειάζεται αδιάκοπος πνευματικός αγώνας εκ μέρους υπευθύνων και μελλονύμφων, ώστε κάθε μικρή εκκλησία να ακολουθεί το σώμα του Χριστού στην πορεία του. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και τη Μαριάννα Βρέ για την κατατοπιστική αυτή εισήγησή της και όπως βλέπετε ένα βασικό στοιχείο που σώζει και το γάμο αλλά και την προετοιμασία του είναι και το χιούμορ. Γι' αυτό κατέληξε η Μαριάννα και με μια γελιογραφία που συνηθίζουμε στα μαθήματα να χρησιμοποιούμε ακριβώς για να δίδουμε αυτές τις οάσεις, να παίρνει κανείς ανάσα και για τα μαθήματα αλλά και για το γάμο, να μην το ξεχνάμε αυτό. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος αυτής της μακράς, θα έλεγα, σαν ένα ταξίδι μιας ατέλειωτης μέρας, ολόκληρου του συνεδρίου και της παρούσης συνεδρίας και δεν ξέρω βέβαια αν θα είχαμε λίγο καιρό μόνο για μια-δυο ερωτήσεις, να μην φύγει το ακροατήριο έτσι στερημένο από τη δυνατότητα να συμμετάσχει και αυτό